έργο ορόσημο, το στάδιο ειρήνης και φιλίας απέκτησε νέο υπερσύγχρονο σύστημα ψήξης. Δημήτρης Κωνσταντοπουλός, 29 Νοεμβρίου 2025, 22 και 30 SPORT 24. Το στάδιο ειρήνης και φιλίας απέκτησε νέο υπερσύγχρονο σύστημα ψήξης. Η εγκατάστασή του αποτελεί έργο ορόσημο για τη λειτουργική αναβάθμιση των υποδομών του γηπέδου. Το στάδιο ειρήνης και φιλίας απέκτησε μια καινούρια και υπερσύγχρονη ψυκτική μονάδα. Η εγκατάσταση της οποίας αποτελεί έργο ορόσημο για τη λειτουργική αναβάθμιση των υποδομών του γηπέδου. Επιπλέον πραγματοποιήθηκε πλήρη συντήρηση των δύο παλαιών μονάδων και μία εξ αυτών επαναλειτουργεί μετά από περισσότερα από 10 χρόνια αδράνειας. Το δελτίο τύπου του στάδιο ειρήνης και φιλίας. Το στάδιο ειρήνης και φιλίας ολοκλήρωσε με επιτυχία την αντικατάσταση μίας, ψυκτικής μονάδας. Στο πλαίσιο ενός σύνθετου και τεχνικά απαιτητικού έργου αναβάθμισης των υποδομών του. Πρόκειται για την πρώτη πλήρη ανανέωση του συστήματος ψήξης από την ίδρυσή του. Με αντικατάσταση της βασικής υδρόψυκτης μονάδας, πλήρη συντήρηση των δύο παλαιών και επαναλειτουργία της μίας εξ αυτών μετά από πάνω από 10 χρόνια αδράνειας. Το στάδιο ειρήνης και φιλίας διαθέτει υδρόψυκτες μονάδες ψήξης, δηλαδή συστήματα που χρησιμοποιούν νερό ως βασικό ψυκτικό μέσο αντί για αέρα, προσφέροντας αυξημένη ενεργειακή απόδοση και σταθερή θερμοκρασιακή κάλυψη. Ιδανική λύση για εγκαταστάσεις μεγάλης κλίμακας. Οι μονάδες αυτές, ήδη από την αρχική εγκατάστασή τους, αποτέλεσαν τεχνολογικά πρωτοποριακή επιλογή για τα ελληνικά δεδομένα. Στο πλαίσιο του έργου πραγματοποιήθηκαν αντικατάσταση μίας, ψυκτικής μονάδας με νέο υπερσύγχρονο εξοπλισμό, πλήρης καθαρισμός και συντήρηση των εσωτερικών κλιματιστικών μονάδων του δακτυλίου και της αρένας. Με αποκατάσταση της λειτουργίας σε όσα μοτέρ βρίσκονταν εκτός παρεμβάσης στο χώρο του αντιοστασίου. Για την υποστήριξη της συνολικής αναβάθμισης το έργο υλοποιήθηκε με απόλυτη τεχνική πληρότητα και ολοκληρώθηκε με επιτυχία, χωρίς να διακοπεί η λειτουργία του σταδίου. Με δαπάνη που ξεπερνά τα 1,2 εκατομμύρια ευρώ, η επένδυση αυτή διασφαλίζει, για πρώτη φορά στη σύγχρονη ιστορία του στάδιο ειρήνης και φιλίας, αξιόπιστο, αποδοτικό και ενεργειακά βιώσιμο σύστημα ψήξης. Προς όφελος των αθλητικών ομάδων, των διοργανωτών και των χιλιάδων επισκεπτών του ιστορικού σταδίου. Η διοίκηση του στάδιο ειρήνης και φιλίας αποδεικνύει στην πράξη ότι, με σχέδιο, τεχνική επάρκεια και διοικητική συνέχεια, ακόμη και τα πιο απαιτητικά έργα υποδομής μπορούν να υλοποιηθούν με επιτυχία και με μακροπρόθεσμο όφελος για τον ελληνικό αθλητισμό. Θερμές ευχαριστίες αξίζουν στους εργαζομένους του σταδίου ειρήνης και φιλίας και ιδιαιτέρως στη Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών, η οποία, με τεκμηριωμένες εισηγήσεις και διαρκή τεχνική υποστήριξη, συνέβαλε καθοριστικά στην υλοποίηση αυτού του σημαντικού έργου.